Καλημέρα μάγκες μου. Άλλο ένα vlog ξεκινάει σήμερα. Δεν έχουμε μια εβδομάδα που έχουμε γυρίσει από την Κωνσταντινούπολη και είπαμε να ξαναφύγουμε να κάνουμε άλλο ένα vlogάκι, άλλο ένα ταξίδι. Αυτή τη στιγμή επιβιβαζόμαστε στο αεροπλάνο για Θεσσαλονίκη και φτάνουμε Θεσσαλονίκη, παίρνουμε αμάξι και κατεβαίνουμε στα κεντρικά στη Λάρισα, όπου θα περάσουμε ένα τριήμερο φωτιά με προπόνηση και θα δω, μπορεί να δώσω πολύ λεπτομέρεια, μπορεί να μην δώσω και τίποτα. Θα αποφασίσω εκείνη την ώρα. Λοιπόν, θα αναβούμε αεροπλάνο και τα λέμε Θεσσαλονίκη. Μπήκαμε αεροπλάνο, ελπίζω να την πέσουμε λίγο. Να γίνει μικρό ταξίδι, τίποτα, ούτε μισή ώρα πρέπει να είναι, 40 λεπτά. Touchdown Θεσσαλονίκη, πάμε να πάρουμε αμάξι, να φάμε τίποτα, πήγαμε για Λάρισα. Φτάσαμε κέντρο Θεσσαλονίκη, φτάμε να φάμε κάτι. Εδώ πήρα μια μπαγκέτα με, τι έχει εδώ, κοτόπουλο, καφεδάκι, κούκι, ταπεινά μωρέ. Όποιος το ξέρει αυτό το μαγαζί, εγώ δεν το ξέρω, πρώτη φορά ήρθα, ας μας πει γνώμη. Το κούκι, καλό. Απλά μάλλον η ινσουλίνη μες στο αίμα μου πρέπει να κάνει πάρτι τώρα. Πολύ τζάχαρη. Ωραία είστε εδώ ρε μάγκες. Μπράβο. Πολύ ωραία είστε εδώ. Λοιπόν, ξεκινήσαμε για Λάρισα. Πόση ώρα λέει το GPS, για να δω μια ωρίτσα. Και σε μια ώρα είμαστε εκεί. Πάμε να μπούμε Airbnb και φύγαμε για προπόνηση. Βρίσκομαι στην πλατεία της Λάρισσας. Έχουμε μπει στο Airbnb, έχουμε αλλάξει και φεύγουμε για προπόνηση. Δεν έχω προλάβει να σας δείξω το Airbnb, θα δώσω σε τι κατάσταση είναι, αν και μπορώ να σας το δείξω. Γενικά η Λάρισα ωραία φαίνεται, ωραία πλατιούλα. Δεν ξέρω αν είμαι κεντρικά ή όχι, νομίζω ότι έχω κλείσει κάπου στο κέντρο. Έχει έτσι μια μεγάλη πλατεία, μαγαζιά, αγορές. Θα μπορώ να κρίνω σε 1-2 μέρες, αφού έχουμε φάει, έχουμε κάνει, έχουμε ράνει. Αλλά τώρα φεύγουμε βούρια προπόνηση και θα πάμε να δείξουμε την προπόνηση. Λοιπόν, φύγαμε. Φτάσαμε. Κάτσα να μπούμε με το δεξί. Να σε ρωτήσω, εδώ είναι που κάνετε αυτό το high rocks, αυτό το πράγμα? Εδώ είναι. Η απόδειξη, Ήσουν ένα σημειοφόρο στο σχολείο, Ο καλύτερος. Λοιπόν, προπόνηση τέλος. Πολύ χαλαρασμένα, λίγο πουσά, λίγο πίεση ώμων, λίγο τέτοια. Βέβαια, με αυτόν εδώ δύσκολα τα πράγματα να είναι εύκολα. Έχει μια τάση να τα κάνει όλα δύσκολα, αλλά αποδίδει. Οπότε προχωράμε. Αύριο μαζευτούμε για τρεξιματάκι πρωί-πρωί. Εκεί θα δούμε τώρα, πρέπει να το παίξω ωραία για να σας βγάλω καλά πλάνα και να τα δείτε, αλλά θα βάλω τα δυνατά μου, πρόσχομαι. Είχαμε για μάσα, μην το πείτε στον προπονητή μου, αλλά θα φάω μπέργκερ. Καλημέρα από την πανέμορφη Λάρισα. Η ώρα είναι 8:40. Έχουμε ξυπνήσει από τις 8. Ωραία ώρα, μια χαρά. Κοιμηθήκαμε full 8ωρο, που αυτό στα δικά μου μονοπάτια δύσκολο, αλλά έγινε. Έκανα τον
καλύτερο ύπνο που έχω να κάνω εδώ και μήνες. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω πώς γίνεται. Το εγώ που είχε εξαστιαστεί 71% γράφει recovery και χθες που είχα την πτήση γύρω στις 5.30 ήταν στο 22. Μιλάμε για μεγάλο βολότουμπα. Εδώ και απόδειξη. Το γυρίσαμε. Τώρα. Καφέ. Τσεκάραμε λίγο τα online, τα προγράμματα των παιδιών, να δούμε αν πηγαίνουν κομπλέ. Και κατά τις 9 και 4 θα ξεκινήσουμε να ετοιμαζόμαστε. Βάλουμε ρούχα σουξουμόξου για να φύγουμε για στάδιο. Τελικά μαζευτήκαμε γυμναστήριο. Περιμένουμε άλλους 2-3 να έρθουν και να φύγουμε ποδαράτη για τρέξιμο. Φύγαμε. Λοιπόν, τελειώνουμε τα εξάλεπτα. Έχουμε κάνει 4 στον το πέμπτο. 5 εξάλεπτα. Τέλος. Αλλά πώς είπα, πρέπει να πήγα 200 παλμούς με το μαλάκα που έχουμε μπλέξει. Φύγαμε για 400. Κάποιος να καλέσει την αστυνομία γρήγορα. Πάλι ξαναπες το καλά. Πάμε ένα double παρά. Ωραία, και τι θα κάνουμε εκεί, τι θα μου κάνεις? Θα πάμε μαζί στις 4:20. Ναι, Εγώ μπροστά, εσύ από πίσω. το είπες, βγήκε στον αέρα. Το είπε. Προπόνηση τέλος. Κάναμε άλλα 6 400. Ρυθμό δεν ξέρω, σου πω την αλήθεια. Πρέπει να ήταν 3:30, 3:40, κάπου εκεί. Επιστροφή στα κεντρικά, στο gym. Θέλω να μας πεις το σκοπό της σημερινής προπόνησης. Τι δουλέψαμε? Τι δουλέψαμε σήμερα? Δουλέψαμε το κατόφλι μας. Ωραία, Είναι ρυθμός περίπου 10 χιλιόμετρων. ωραία. Οκ. Από εκεί και πέρα μετά δουλέψαμε κάποια κομμάτια VO2 Max. Σωστά, ωραία. Τι σημαίνει το VO2 Max? Μέχρι την πρόληψη οξυγόνου. Α, μπράβο. Καλά το είπα. Αυτό μας βοηθάει να ανεβάσουμε λίγο την ταχύτητά μας. Μπράβο, άρα τη δρομική μας οικονομία. Ωραία, τέλειος. Τέλειο δάσκαλο. Πολύ ωραία πάμε. Δεν μου λες, θα φας? Πόσο? Τα πάντα όλα και τραπέζια θα πάμε σήμερα. Τι έχεις κάνει εδώ πέρα? Με έχουν φέρει σε ένα χωριό, στο πουθενά. Πού είναι μας, σε Λασσονά? Και έχουν πάρει 48 κιλά προβατίνα και άλλα 15, πώς το είπαμε αυτό? Κεμπάπ. Κεμπάπ που είναι... Προβατίνα πάλι. Όχι, δεν προβατίνα, πώς το λέμε στην Αθήνα, ρε? Κοντοσούβλι. Κοντοσούβλι, αλλά το λένε κεμπάπ. Ναι, πάμε να πνίξω. Η υπόθεση έχει και γλυκό. Λοιπόν. Ψηλέ, για πες μου λίγο τι πήρες. Το κουμπίνι είναι αυτό. Όντω. Αυτό εδώ δεν φαίνεται πως. Κουμπίνι. Μισό κιλό κουμπίνι. Εγώ δεν πήρα αυτά όμως, κάτσε. Αυτά, εγώ πήρα αυτά από εκεί. Τα ίδια είναι. Βραχάκι. Αυτό είναι, πώς το λέει, βόμβα ισουλίνης. Τι είπα, από τα αυτιά θα βγαίνει. Αυτό δοκίμασα. Αυτό είναι κορνέ, λέγεται. Κορνεδάκια. Δεν είναι τρίγωνο αυτό. Όχι. Τι τρίγωνο, αυτό είναι τρίγωνο. Ναι, από την Αθήνα είμαι, όλα τρίγωνα μου φαίνονται. Αυτό είναι τρίγωνο. Άρα αυτό είναι. Δεν ξέρεις τι τρως. Άμα είναι ωραίο τα τρώω. Κορνέ, τρίγωνο, τρίγωνο, κορνέ. Εντάξει. Το έχω. Επιστροφή στο καθιερωμένο μπαλκόνι μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ, να πω την αλήθεια. Είναι εσωτερικό αλλά και εξωτερικό ταυτόχρονα. Φάγαμε του σκασμού. Γλυκά, κρέατα, όλα. Θα πάμε τώρα για κάτι χαλαρό. Δεν ξέρω τώρα αν θα φάω ή όχι. Θα δείξει σε κάνα 2 ώρο την πείνα. Όπως και να έχει,
αύριο έχει ένα 45 λεπτό workout. Ήμουν μυρίστηκα από ό,τι είπε ο αρχηγός. Θα σας πάρω μαζί μου εκεί. Μάδεψη, γιατί ήρθαμε? Για πες το. Για πίτσα. Τι θα ερχόμαστε? Δες εδώ φάση. Best down. Εδώ, TTC Collection. Και γαμό είναι τα ρούχα. Εδώ. Κάνω vlog και θέλω να μας πεις 2 λόγια για την πίτσα σου. Γεια. Το τόρισο είμαστε, ναπολιτάνικο στυλ, μποναντέα, λάρτσα. Είπατε ωραία μου σπίτι γνώσιο. Ωραία. Και μετά είσαι Αθήνα, τώρα πρέπει να το φέρω εκεί μετά. Πρέπει να το φέρεις Αθήνα, φίλε. Αθήνα μετά. Άμα έρθει Αθήνα θα έχουμε πρόβλημα, μας βλέπω να σταματάμε τα Hyrox και να πιάνουμε τα βαγόνες πίτσας. Ποιος θα πάει πιο πολύ? Δεν μου λες το τυραμισού το φτιάχνετε εσείς, σπιτικότατο. Πω, το τυραμισού, Αλανιά. Με πλαστικό να την κόψεις. Ηρεμήστε λίγο ρε, ηρεμήστε λίγο ρε. Θα το Τι έχεις κάνω κάνει στο τώρα? πιτσάκι ρε. 2-2 δηλαδή θα τα φας. Τώρα, περίμενε. Έλα, για κάνε rate. Περιμένω. Πω, πω. Πάρω κι εγώ, θα πάρω. Φιλόδοξο κομμάτι. Τώρα γιατί αντιγράφεις? Να βάλω τη μοτσαρέλα. Γιατί ρε, αντιγράφεις παντού. όμως? Να βάλω μοτσαρέλα. Πριν τον έκραζες. Δεν ήξερα, έμαθα. Τον έκραζες πριν. Λοιπόν, Η πρώτη μπουκιά θα στα πει όλα. Ρε το θείο πλάκα. του μπάνι. Στα 10, Πολύ δυνατό. 8,5. 8,5. Ναι, είμαι δύσκολος. Αυστηρός. Δύσκολος. Δηλαδή δεκάρα πίτσα πια έχεις φάει ρε φίλε. Δεν έχω βάλει ποτέ 10. Δεν είναι όμως παράδειγμα. Μάλιστα. Θα μου φτιάξεις ένα κομμάτι τώρα για μένα? Δεν φτιάχνει μου. Για φτιάξε μένα. Δεν σου βγάζει μια σαν... Πες μου εδώ, μην πλαστήρα. Μην πλαστήρα. Έχει κινήσει χιόνι. Έλα ρε. Θα πάει παντού, θα πάει παντού. Και το πέστο θα πάει παντού. Ναι, ναι, ναι. Και... Ναι. Και το στρίβουμε τώρα. Ναι. Για δοκιμά, γι' αυτό. Θα ακολουθήσουμε μια μέρα με το φιατάκι, να ξέρεις, τα σκηνικά. Με τους Μάρκ. Πολύ καλή. Έλα ρε. Καλά. Θα τοποθετηθώ. Έχει και γλυκό. Ναι. Έχει και γλυκό φιλέ. Θα φάει και αυτό rating τώρα. Έλα, σε περιμένω. Να πάρω γωνία ή κέντρο. Τσίμπα. Περίμενε ρε. Με το χέρι αγόρι μου. Ναι, θα πάρω από εδώ από κέντρο. Θα παίξω κέντρο. Έλα ρε, μην το σκέφτεσαι. Και γαμό είναι. Ναι, στα 10. 9,5. Ω, Είναι ζεστό. Είναι ζεστό. ναι. Έχει Κάτσε. Έχει σοκολάτα και από πάνω και μέσα. Γέμιση. Μπορεί να του βάζα 9. Αλλά αφού είναι ζεστό, παραπάνω. Ζεστό, αυτό πρέπει να το έχετε μόνο ζεστό. Άμα κρυώσει, Μαγά. πάει. Πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό. Δεν σε πίστεψα, να ξέρεις. Καλημέρα, λάνια μου. Τελευταία μέρα προπόνηση σήμερα. Η ώρα είναι 10. Υποτίθεται σε 3 λεπτά ξεκινάμε. Έχουμε έρθει στο gym. Σήμερα έχει workout σοβαρό στα κεντρικά. Εδώ. Έχει ένα γριουλάκι. Κάτι γίνεται. Τι, δηλαδή ξύνησες και πίναγες. Ναι. Μπανάνες, ψωμιά, μέλια. Ναι. Έμαλα και για 45 λεπτά workout. Δεν πειράζει. Έφαγες για... Εσύ έφαγες για... Τελευταίο είναι ποδήλατο μαζί με προβολές. Εδώ.
Προπόνηση τέλος. Εντάξει, δεν πήραμε κάτι διαφορετικό από εδώ και από την προπόνηση του Χριστάρα. Τα δώσαμε όλα ό,τι είχαμε. Το γαλακτικό στα ουράνια. Ψηλέ! Ψηλέ! Είσαι έτοιμος να σου πάω βόλτα? Πάμε, ναι. Ωραία. Επιστροφή στη Σαλούγκα. Μόλις στάσαμε στο δωμάτιο, πήραμε να φάμε. Γενικά η διατροφή μας αυτές τις μέρες είναι τέρμα αθλητική. Μπέργκερ, νάτσος, παϊδάκια, πίτσες και όλα τα συναφή. Άλλοι θα λένε ότι είμαστε παχύσαρκοι, αλλά τα καίμε. Τα κάψαμε για το πρωί. Φεύγουμε για αεροδρόμιο το βραδάκι. Και αυτό ήταν, κύριοι, το vlog. Δεύτερο vlog. Αν δεν έχεις δει το προηγούμενο, κάπου εδώ θα εμφανιστεί στο τέλος του βίντεο το vlog της Κωνσταντινούπολης. Αν σ' αρέσει αυτό που κάνω, like και subscribe, και όχι χαριστικά, μόνο αν σ' αρέσει. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Ελπίζω να είναι σύντομα. Γεια!